Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι της Pizza Pro και σήμερα παίξουμε Gigabit Off-Road. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι το κατέβασα σχετικά εχθές και το έχω hacker από ό,τι βλέπετε. Γιατί γίνεται, εγώ hacker αυτό που τα λέω κλεφτοπαιχνίδια, γιατί είναι ένα παιχνίδι, ας πούμε, το Carex, το οποίο έχει κάτι αυτοκίνητο και πανάκριβα 2 εκατομμύρια χρυσά. Και χρυσά είναι τα χρυσά, είναι τα κίτρινα και τα χρυσά. Τα χρυσά ίσα ίσα προς το 5 αγώνες online για να πάρω και με το ζόρι να πάρω ένα χρυσό. Και 2 εκατομμύρια τι είναι. Πού, κοίταγε ένα αμάξι και όλο όμως αμάξι. Ωραία. Αλλά δεν μπορώ στο War. Λοιπόν, σήμερα για να δούμε, όπως και αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε από εδώ. Τι είναι αυτό. Μ' αρέσει που τους είπα μην με πάρετε, γυρίζω βίντεο. Μ' αρέσει αυτό μόνο. Μ' αρέσει που τους είπα μην με πάρετε, γυρίζω βίντεο. Λοιπόν, θα ασχοληθούμε με αυτό το τζιπάκι. Φυσικά το παίρνουμε 45.000. Έλα ρε, τι είναι. Τη βρατσάβα το παίρνω. Από εδώ τι έχουμε, για να το βάλουμε πάνω. Τι λέγε έκαμε. Για να δω. Φώτα. Το ανοίξω. Να το. Εδώ, από εδώ τι έχουμε. Ωραία. Καπρέφτες. Αυτό εδώ κάτι. Είναι και το παίζαμε. Ωραία, θα βάλω αυτό πίσω. Αυτό είναι τι πρέπει. Ωραία. Δεν έχει ποικίλα το πίσω, εντάξει, δεν παίζει μπροστά. Αυτό, τι όλο, ωραία παιδιά τα έβαλα από εξωτερικά. Πάμε να τα τουμπανιάσουμε πραγματικά όλα. Δείτε πάλι πολύ το καρότζι με το χ και το καρότζι με το τύπ. Δείτε τα πόσα λεφτά θα μου μειωθούν. 5 εκατομμύρια θα το φτάσω, πώς το βλέπετε. Το τουμπανιάζω όλο. Πάει, αεροπλάνο έγινε. Sorry, πού να το πάω αυτό, πού να το πάω παιδί. Πού να το πάω εδώ πάνω. Ανάρτηση το βάλουμε καινούργια ανάρτηση. Φυσικά θα το κάνουμε. Οπα, Θεέ και Κύριε. Θα πέσω λίγο έξω τις ρόδες. Θα το ψηλώσω πάρα πολύ γιατί εντάξει ρε παιδιά, μέχρι μόνο 2. 1, 2, μόνο αυτό. Πάμε. Δεν συγκρίνεται. Έχει γίνει καλά, εντάξει. Έχει γίνει τουμπάν. Εδώ έχει 3 παιδιά, δεν τσεκάρω. Καλά, να παίρνω. Δεν ξέρω.
ένα. Περίεργο. Τι ρε φίλε. Αν το χαμός θα μου ψηλώσει. Τώρα το πίσω παιδιά. Λάγια το θέμα. Το παιδί το θέμα. Τι ρε. Τσεκάρτε. Ωραία. Λοιπόν, δυστυχώς πρέπει να αρχίσω να αρχίσει λάγκαρα. Όχι λάγκαρα, λάγκαρα είναι να αρχίσεις. Παιδιά, από ό,τι θυμάστε, στις αναρτήσεις κάτι αυτό το lag, δεν ξέρω αν το θυμάστε, είχα λαγκάρει στις αναρτήσεις. Και απλά επειδή συνέβη αυτό, αναγκάστηκα σχετικά το βίντεο να το κόψω. Και αυτό ήταν το θέμα. Μ' άρεσε, πώς γίνεται αυτό. Παιδιά, πώς είναι. Δεν ξέρω σπίτι πώς γίνεται το μπροστά να είναι πιο ψηλό από το πίσω. Έτσι καλό. Είναι καλό. Τι, είδα τη βλακιά πάνω. Να το, είδατε τη βλακιά, γιατί βλακιά. Ωραία. Είναι τέλειο. Είναι τεράστιο. Για να το δώσει. Ωραίο. Δεν ξέρω τώρα κατά πώς μου βολεύει. Λάστι, γιατί το αναβαθμίζω στο ultra που βλέπετε. Εδώ. Δεν ξέρω στο τέλος. Θα μεγαλώσουμε τις ώρες, θα τις κάνουμε τούμπανες. Θα τις φαρδίνουμε. Τούμπανες. Να μεγαλώσουμε το τέλος. Πάει, το έχουμε κάνει το όχημα. Μια γραμμά παιδιά, τέλειο. Τέλειο. Όντως, τέλειο. Για off-road αυτό πάει παντού. Τι να βάλουμε. Να κάτι σε κάπως έτσι πράσινο. Ωραία. Μας στήσει υπογράμματα, μας ήρθε καλά 926.685 δολάρια. Σοβαρά παιδιά, δείτε. Πώς γίνεται. Πώς έχουν τόσο ακριβά στην πραγματικότητα. Άμα το έφυγες τόσο και σου το έλεγε όσο αυτό το ποσό, θα το έλεγε σαν δεν έχεις γρήγορα. Σαν να λες με κλέβεις ρε φίλε. Πώς το... Θα γυμνάσουμε μια πίστα που δεν την έχω δοκιμάσει εγώ, αυτή εδώ. Γιατί επειδή έξω το δεν έπαιζα γενικά, θα ήθελα όλα από φορών και πέτρες και καταλάβατε και... Γι' αυτό... Αυτή το φως μου καλά είμαι. Θα ήθελα να βάσουμε off-road και... Ναι, όχι, μαμά μου. Δεν μου σημαίνει, δεν έχω λίγο. Ευτυχώς βίντεο.
με την κλείνω τα πετρέλαια. Κλείνω τα πετρέλαια. Παιδιά, ευτυχώς με το... Μισό, περιμένετε. Πάμε κάπου εδώ πάνω. Εδώ. Πάμε. Παπα, παιδιά, εκεί και ξεκίνησε και κάτι έκανε. Όχι, δεν έκανε. Καλά. Ναι, εγώ δεν το ξέρω την κίνηση. Παιδιά, να την πούμε εδώ πάνω. Πάμε να την πούμε εδώ πάνω. Πώς το πας, το GT μου θυμίζω, το πας μου πάει. Όταν έπαιζε, δηλαδή, ένα μου είχε δείξει και η κάρτα. Και δύο... Γιατί μπορείς να φτιάξεις και την πίστα σου. Και τέλειο αυτό. Είναι περίεργο. Πώς είναι βάση, μια ιστορία για τον καζόναμε. Πώς κρύο. Τα ακούτε. Πραγματικά μου πετάω το στοιχείο από εδώ και από εκεί. Αυτό το τι είναι πώς το έχω ρε φίλε. Κόμμα δεν σπείρω παιχνίδι, είναι... Θέλω να όμως το παιχνίδι, παιδιά, πάτε σκύρι. Μαμά μου! Τι ήταν αυτό? Αλλά έχει κατσίκα μες στα αμάξι. Ή το δίγιο μου έχει δώσει να κλαίει μέσα να ταράξει. Πάρεις κάνει. Ή μόνο έχει κατσίκα και το τέλος. Για να μην του μπα... Άντε πάλι κάτσικο. Κάτσε κάτσικα. Μαμά μου. Ναι, μαμά μου. Καλά, εντάξει, παιδιά.
Δεν του παιδιά, πραγματικά, πώς έγινε. Παιδιά, πείτε, είμαι ο καλύτερος οδηγός. Παιδιά, είναι όλα έτσι και μπερδεύουμε. Πάμε εκεί. Όχι, δεν δώσω του. Μπακάτελ. Είχε έτοιμο να τον παίρνω και δεν το ξέρω. Και να ξαναπήγα αυτό το παράδειγμα. Και παίζω εγώ. Και κάνω να κόβω τα πετρέλαια. Μέχρι να αργεί, σαν να αργεί την κάχυνση. Ανεβαίνω, ανεβαίνω. Τι. Τέλεια. Σφύρω τετρακίνηση και αυτό. Ωραία φίλε, Bonderflip. Bonderflip, θα μάξω. Καλά, εντάξει παιδιά, Bonderflip. Εδώ θα μάξω Bonderflip. Αυτό το είπα πολλές κάμερες. Bonderflip, το αμάξι το πιστεύω, το σοβαρά. Παρεξηγήθηκε το πρόβατο. Αν μου ξαναβρίσεις, έτσι εδώ μέσα και πίνεις. Άμα ξαναβούγγιξες, δεν ήταν ένα παιδί όταν είχε λαότερο, όταν έπαιζε ήταν ένα παιδί που ξεκοκάζει και έζησε πόσες φορές ξεκοκάζει πότα. Που ήταν
σένα. Πάμε. Ρε πούστη. Sorry παιδιά, αλλά... Το κάνει λίγο δύσκολο. Όμως στείλω τις επίτηδες για να μην σας αφήσω και καλά να είναι. Δεν το έχει. Δεν το έχει κανένα στήμανι εκεί. Πάμε. Δεν το βάζω. Ωραία. Να σε πάρει. Είναι έτσι από το... Έπρεπε να φτιάξει ένα αγροτικό τώρα. Που είναι... θα με βοηθήσει το αγροτικό. Αυτό δεν έχει το αγροτικό. Είναι πολύ έντονο. Πάμε. Όχι ρε φίλε, όχι. Όχι ρε φίλε, όχι. Μην θα μην γελάς, μη σε κάνει στιφάδο. Συνεχίζεις, μην τα γέλας, συνεχίζεις να σε κάνει στιφάδο. Λοιπόν, πρέπει να βάλουμε τρακίνηση. Να βάλουμε πίσω κίνηση μόνο. Ναι, σωστά. Να, είδατε που σηκώνεται. Δεν σηκώνεται μόνο. Έπρεπε να σηκώνεται. Να μου τα πω νερβά πιο πολύ. Εντάξει παιδιά, άμα πέσω τώρα το κλείνω το βίντεο γιατί πρέπει να βλέπω το... Μην πέσεις, μην τύχω. Να μπορείς να σε δω, όπως μπορώ να το σε δω έτσι. Έλα εδώ. Πάμε παιδιά με την όρβη. Πιο πολύ παιδευτικό, πιο πολύ παιδευτικό. Θα ήθελα να δω να πάρω το GTA, αν είχα το play μου. Να μπορείτε να θυμάστε σε κάθε βίντεο. Ένα επόμενο. Δώσ' του. Ναι ρε φίλε, αυτό είναι εύκολο αυτή η φάση, πάμε, δώσ' του. Όχι, δώσ' του, πήγαινε, χαλάρα, καλά. Το χαλάρα, το πάω ανηφόρος. Τις μισότητες ανηφόρος είναι
κάπως. Μου φαίνεται κάπως. Όχι κάπως, που είναι το κόμμα. Αυτό το Γάντζο Βίντσι, πώς το λένε, και το Da Vinci να κοροϊδέψω. Γιατί σας λέω από τη σήμερα, εμένα όλα είδα από ό,τι ξαναείπα. Εντάξει, έπεσα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα μου δείξει κατσίκα, ξέρεις. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, εγγραφή.